Θυμάσαι όταν αυτός ήταν ο καλύτερος τρόπος να ακούσεις μουσική? Θυμάσαι όταν αυτός ήταν ο καλύτερος τρόπος λήψης συμπληρωμάτων? Κάθε βιομηχανία εξελίσσεται και βελτιώνεται με τα νέα επιστημονικά και τεχνολογικά επιτεύγματα. Εδώ στη Νιούμι χρησιμοποιούμε μια ιδιόκτητη τεχνολογία για να λύσουμε ένα πρόβλημα που υπάρχει από τότε που ξεκίνησαν τα διατροφικά συμπληρώματα. Το πρόβλημα της απορρόφησης. Πολλά από τα σημερινά συμπληρώματα είναι λιγότερο αποτελεσματικά λόγω της αδυναμίας τους να απορροφηθούν φυσικά από το σώμα. Χρησιμοποιώντας την ιδιόκτητη υδροστατική νανοτεχνολογία, μειώνουμε το μέγεθος των σωματιδίων βασικών θρεπτικών συστατικών όσο ποτέ, επιτρέποντάς τους να απορροφηθούν μέσω του βλενογόνου ενώ κάνετε πλύσεις όπως με το στοματικό διάλειμμα για 30 δευτερόλεπτα ή περισσότερο. Η γλουταθιόνη είναι το κύριο αντιοξυδωτικό του σώματός σας. Είναι υπεύθυνη για την ενίσχυση της ενέργειάς σας, την αποτοξίνωση των κυττάρων και τη βελτίωση του ανοσοποιητικού σας συστήματος, μειώνοντας τη φλεγμονή και ενισχύοντας το ανοσοποιητικό σύστημα. Αν η γλουταθιόνη είναι τόσο εκπληκτική, γιατί δεν την έχετε ακούσει ποτέ? Επειδή η γλουταθιόνη είναι εξαιρετικά εύθραυστη και αν ληφθεί από το στόμα θα καταστραφεί κατά τη διαδικασία της πέψης, καθιστώντας την ουσιαστικά άχρηστη για το σώμα. Μέχρι τώρα. Διότι το Nutri-Swiss εφαρμόζει νανοτεχνολογία για να επιτύχει τη μέγιστη απορρόφηση. Τώρα η γλουταθιόνη και άλλα θρεπτικά συστατικά μπορούν να απορροφηθούν απλά και γρήγορα με το να τα κρατάμε στο στόμα, αντί να καταστρέφονται στο στομάχι χρησιμοποιώντας την ίδια νανοτεχνολογία. Δημιουργήσαμε το απόλυτο προϊόν περιποίησης της επιδερμίδας στο Numi Skin. Καταφέραμε να επιτύχουμε ασύγκριτη απορρόφηση για βασικά συστατικά όπως το κολαγόνο, το ιαλουρονικό οξύ και άλλα. Μερικοί από τους κορυφαίους ειδικούς δερματολόγους στον κόσμο συνεργάστηκαν για να δημιουργήσουν το απόλυτο μείγμα νανοθρεπτικών ουσιών για το δέρμα, δημιουργώντας τα πιο εντυπωσιακά αποτελέσματα. Με τη τεχνολογία μας δεν χρειάζεται πλέον να περιμένεις μήνες για να νιώσεις τα αποτελέσματα της περιποίησης δέρματος και των συμπληρωμάτων. Οι πελάτες μας παρατηρούν διαφορά μέσα σε λίγες μέρες. Μην περιμένετε. Δείτε, νιώστε και ζήστε τη ζωή στο μέγιστο. Ένας νέος εαυτός ξεκινά με την Numi.